Δεν πιστεύω στα ζώδια, δεν υπάρχουν επεισόδια. Η ζωή είναι ροή, μη δετερμινιστική. Δεν υπάρχει συνδρομή να πληρώνεις και να βλέπεις ποια σεζόν θα προβληθεί μετά. Και δεν πιστεύω στα ζώδια, δεν υπάρχουν επεισόδια. Η ζωή είναι ροή, μη δετερμινιστική. Δεν υπάρχει μηνιαία συνδρομή να επηρεάζει τον Ερμή, ώστε εσύ να ξέρεις αν σε θέλει η γλωρία, αν θα έχεις κάποια απώλεια. Τίποτα δεν έχει αποδειχτεί, τίποτα που να μην ξέρουν όλοι οι αστρονόμοι μαζί. Όλοι είμαστε ξεχωριστοί, δύσκολα τα κάνουμε από μόνοι μας, αισθάνομαι. Τίποτα δεν έχει προκαθοριστεί, εκτός από εκλογές, κάποιους πολέμους και γιορτές. Δεν έχει ακόμα ολοκληρωθεί όλη η σεζόν της δικής σου εκπομπής. Και δεν πιστεύω στα ζώδια, δεν υπάρχουν επεισόδια. Η ζωή είναι ροή, μη δετερμινιστική. Δεν υπάρχει συνδρομή να πληρώνεις και να βλέπεις ποια σεζόν θα προβληθεί μετά. Και δεν πιστεύω στα ζώδια, δεν υπάρχουν επεισόδια. Η ζωή είναι ροή, μη δετερμινιστική. Δεν υπάρχει μηνιαία συνδρομή να επηρεάζει τον Ερμή, ώστε εσύ να ξέρεις αν σε θέλει η γλωρία, αν θα έχεις κάποια απώλεια. Τίποτα δεν έχει αποδειχτεί, τίποτα που να μην ξέρουν όλοι οι αστρονόμοι μαζί. Όλοι είμαστε ξεχωριστοί, δύσκολα τα κάνουμε από μόνοι μας, αισθάνομαι. Τίποτα δεν έχει προκαθοριστεί, εκτός από εκλογές, κάποιους πολέμους και γιορτές. Δεν έχει ακόμα ολοκληρωθεί η δική σου εκπομπή.